Γεια σας φίλες μου, σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μου το Σελέστε. Σήμερα θα δούμε ένα πολύ όμορφο καλοκαιρινό τσαντάκι. Επέλεξα αυτό το νήμα, θα χρησιμοποιήσω βελονάκι 3,5. Εσείς μπορείτε να βάλετε πιο χοντρό νήμα, πιο χοντρό βελονάκι και βέβαια λιγότερους πόντους. Εγώ για το συγκεκριμένο νήμα και με το βελονάκι αυτό θα βάλω 32 πόντους. Δουλεύουμε το σχέδιο σε ζυγό αριθμό πόντων. Ξεκινάμε, φτιάχνουμε μία θηλίτσα. Θα κάνω 32 γαϊτανάκια στον αέρα. Έχω κάνει μία αλυσίδα 32 γαϊτανάκια στον αέρα. Μετράω την αλυσίδα μου. Είναι 18 εκατοστά. Κάνω ένα γαϊτανάκι ακόμα και γυρίζω την αλυσίδα μου και παίρνω το κομπαλάκι αυτό που είναι στην πίσω πλευρά και κάνω 32 άριχτα. 1, 2, μέχρι το τέλος της σειράς. Έχουμε κάνει 32 άριχτα. Τώρα θα λύσουμε λιγάκι το κομπαλάκι αυτό. Θα ελευθερώσουμε την κλωστή αυτή. Τη σφιγγούμε λιγάκι. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θα την κρύψουμε πλέκοντας. Για να το δούμε λίγο πιο κοντά. Θα πλέκουμε κάνοντας άριχτα και παίρνοντας από το V τη μία κλωστή επάνω και από την κάτω πλευρά από το V τη μία κλωστή επάνω. Θα πλέκουμε αυτές τις δύο κλωστούλες κάνοντας ένα άριχτο. Ταυτόχρονα θα έχουμε την κλωστή αυτή πλέκοντας να την κρύψουμε. Πάμε να το δούμε. Παίρνουμε τη μία κλωστούλα και την άλλη από απέναντι. Πλέκουμε ένα άριχτο. Πάμε στην επόμενη. Όπως είναι το V, παίρνουμε τη μία κλωστούλα, πάμε απέναντι, παίρνουμε την άλλη, πλέκουμε άριχτο. Συνεχίζουμε στην επόμενη, μία κλωστή από εδώ και μία κλωστή από την απέναντι πλευρά.
μία κλωστή από εδώ και μία από την απέναντι πλευρά. Συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι να φτάσουμε στο τέλος της σειράς. Τελειώσαμε τη δεύτερη σειρά, κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και επαναλαμβάνουμε το ίδιο μοτίβο. Από τις δύο κλωστούλες που υπάρχουν, από τις δύο κλωστούλες που έχει το V, παίρνουμε την πρώτη από εδώ, γυρνάμε λίγο το πλεκτό μας και βρίσκουμε την άλλη. Από κάτω αυτήν και αυτήν, αυτήν και αυτήν. Οπότε πλέκουμε τις δύο επάνω κλωστούλες κάνοντας άριχτα. Πάμε να το δούμε. Παίρνουμε από εδώ και από εδώ. Πλέκουμε άριχτο. Πάμε στην επόμενη. Πλέκουμε εδώ και εδώ. Πλέκουμε εδώ και απέναντι. Εδώ και απέναντι. Εδώ και απέναντι. Δουλεύουμε έχοντας οδηγό αυτές τις οριζόντιες κλωστούλες. Πηγαίνουμε εδώ και απέναντι. Την πλέξη αυτή την έχω κάνει και σε ένα λευκό τσαντάκι σαν τελείωμα. Είναι το λευκό τσαντάκι με την πλέξη αμύγδαλο. Συνεχίζουμε. Κάνουμε τα άριχτα μέχρι να τελειώσουμε και την τρίτη σειρά. Αυτή η σειρά, η δεύτερη, είναι λίγο πιο εύκολο να γίνει γιατί είναι πιο ευδιάκριτα τα άριχτα. Εδώ και επάνω. Εδώ και επάνω.
η πρώτη κλωστούλα από εδώ και η πρώτη από τη βάση της αλυσίδας. Τελειώσαμε την τρίτη σειρά. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Επαναλαμβάνουμε πάλι το ίδιο μοτίβο. Εδώ και απέναντι. Εδώ και απέναντι. Συνεχίζουμε μέχρι το τέλος της σειράς και θα ανεβάσουμε το πλεκτό μας μέχρι τα 34 εκατοστά ύψος. Έχουμε τελειώσει το πλεκτό μας. Έχουμε 34 εκατοστά σε ύψος και φάρδος 20 εκατοστά. Βρισκόμαστε στην ανάποδη πλευρά του πλεκτού μας. Υπάρχει εδώ ένα αυλάκι και τώρα θέλουμε να κλείσουμε τη σειρά. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και αυτή τη φορά θα παίρνουμε τους δύο πόντους και έναν από κάτω και θα πλέξουμε ένα άριχτο. Το ξαναδείχνω, παίρνουμε ολόκληρο το άριχτο από κάτω, όχι ένα, και τους δύο και τα δύο θυλάκια και ένα από κάτω. Πλέκουμε ένα άριχτο. Δύο και ένα. Κλείνουμε τη σειρά μας μέχρι το τέλος με αυτόν τον τρόπο.
Κλείσαμε και την τελευταία σειρά του πλεκτού μας. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρίζουμε και τώρα θα ξεκινήσουμε την άλλη πλέξη για να δημιουργήσουμε το καπάκι. Είναι η πλεξούλα Puff Stitch. Παραλείπουμε το πρώτο, πηγαίνουμε στο επόμενο. Κατεβαίνουμε κάτω και πηγαίνουμε πίσω. Παίρνουμε μία κλωστή, μπαίνουμε δεύτερη φορά, παίρνουμε άλλη μία κλωστή και μπαίνουμε τρίτη φορά. Έχουμε 6 κλωστούλες στο βελονάκι μας. Παίρνουμε κλωστή, τις βγάζουμε όλες μαζί. Δεν κλείνουμε. Παραλείπουμε αυτό, πηγαίνουμε στο επόμενο. Κάνουμε ένα άριχτο. Κατεβαίνουμε κάτω και πάμε μία θέση πίσω. Μπαίνουμε μέσα στον πόντο, παίρνουμε κλωστή, σηκώνουμε, βάζουμε κλωστή στο βελονάκι, μπαίνουμε δεύτερη φορά, ξαναβάζουμε κλωστή στο βελονάκι, μπαίνουμε τρίτη φορά, έχουμε 6 πόντους στο βελονάκι μας, παίρνουμε κλωστή, τους βγάζουμε όλους μαζί. Παραλείπουμε το επόμενο, πηγαίνουμε στο μεθεπόμενο, παίρνουμε κλωστή, κάνουμε ένα άριχτο. Κατεβαίνουμε μία θέση κάτω και μία προς τα πίσω. Βάζουμε το βελονάκι. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο. Δεύτερη φορά. Κλωστούλα, τρίτη φορά. Παίρνουμε κλωστή, βγάζουμε και τις 6 κλωστές μαζί. Αυτό είναι το Puff Stitch. Θα το κάνουμε μέχρι το τέλος της σειράς. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς, κάνουμε ένα άριχτο και ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε στην επόμενη. Παραλείπουμε το πρώτο, πηγαίνουμε στο επόμενο, κάνουμε άριχτο, πηγαίνουμε πίσω και κάτω. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο μοτίβο.
6 κλωστούλες βγάζουμε. Παραλείπουμε αυτό, πηγαίνουμε στο επόμενο, κάνουμε ένα άριχτο, κατεβαίνουμε ανάμεσα στα δύο, βάζουμε το βελονάκι, παίρνουμε δεύτερη, τρίτη φορά, κλωστούλα, βγάζουμε όλες μαζί, κάναμε το δεύτερο puff stitch. Παραλείπουμε αυτό, πηγαίνουμε σε αυτό, ένα άριχτο, κατεβαίνουμε κάτω, τελειώσαμε και τη δεύτερη σειρά, κάνουμε ένα άριχτο, θα προσέχετε να έχετε τόσα όσα έχετε κάνει στην πρώτη σειρά και στη δεύτερη και σε όλες τις επόμενες. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε στην επόμενη. Παραλείπουμε αυτό, πηγαίνουμε στο επόμενο, κάνουμε άριχτο, κατεβαίνουμε κάνουμε 3, κλείνουμε, παραλείπουμε αυτό, πηγαίνουμε στο επόμενο, αυτό, κάτω, αυτό στο επόμενο και ανεβάζουμε το πλεκτό μας τόσο όσο θέλουμε να το ανεβάσουμε. Εγώ θα το ανεβάσω περίπου 15 εκατοστά. Θα σας δω εκεί. Έχουμε φτάσει το καπάκι σε ύψος 15 εκατοστά. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Είμαστε στην ανάποδη πλευρά του πλεκτού, γυρνάμε από την καλή πλευρά. Και κάνουμε την τελευταία σειρά, απλά άριχτα.
Στο σημείο αυτό βάζουμε έναν ποντοδείκτη, δεν κόβουμε την κλωστή μας. Θα συνεχίσουμε με άριχτα, αφού πρώτα βάλουμε το πλέγμα για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε την περιμετρική μας. Το κομμάτι είναι έτοιμο. Εάν δείτε εδώ μία διαφορά το επάνω με το κάτω, δηλαδή το καπάκι με το σώμα, μην τρομάξετε, αυτό συμβαίνει γιατί η πλέξη είναι διαφορετική. Όταν θα βάλουμε από εδώ και κάτω το πλέγμα μας, θα ισιώσει και θα έρθει ίσια με το καπάκι. Προς το παρόν θα το μετρήσουμε. Βλέπουμε ότι είναι στα 48-49 εκατοστά. Μην ξεχνάμε και την περιμετρική μας. Το αφήνουμε στην άκρη και πάμε να δούμε τώρα τα πλαϊνά μας. Κάνουμε το πρώτο κόμπο και ξεκινάμε με 12 ρετανάκια στον αέρα συν 1 για το γύρισμα. 1, 2, 3, 4, 5. Γυρίζουμε, πηγαίνουμε στη πίσω πλευρά της αλυσίδας μας και ξεκινάμε να πλέκουμε όπως ακριβώς κάναμε και το σώμα της τσάντας. Έχουμε κάνει 12. Κάνουμε ένα ρετανάκι στον αέρα. Ξεκινάμε να πλέκουμε βάζοντας την κλωστούλα για να την κρύψουμε. Είναι η πλέξη που κάναμε και στο σώμα της τσάντας.
Θα πλέξουμε μέχρι να ανεβάσουμε το πλαϊνό μας στα 12 εκατοστά ύψος. Μην ξεχνάτε τα τελευταία 2 ποντάκια της άκρης. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε πάλι. Τελειώσαμε το πλαϊνό και κάνουμε το τελείωμα όπως κάναμε και στο σώμα της τσάντας. Παίρνουμε 2 από εδώ φυλάκια και 1 από εδώ, για να ισιώσουμε το αυλάκι αυτό. Το βλέπετε. 2, 1. Κάνουμε 2 τέτοια πλαϊνά. Τα πλαϊνά μας έχουν διαστάσεις 8 επί 12, 13. Αφού τελειώσαμε και τα πλαϊνά, ήρθε η ώρα να δούμε πώς θα τοποθετήσουμε τα πλαϊνά στο σώμα της τσάντας μας. Έχουμε αποφασίσει το μέγεθος που θέλουμε να έχει το καπάκι. Έχουμε αποφασίσει το φάρδος που θέλουμε να έχει η τσάντα μας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχω τα 8 εκατοστά. Μπορεί να το κάνετε πιο στενό, πιο φαρδί, ανάλογα τι θέλετε. Ανοίγουμε την τσάντα. Και μετράμε. Το σώμα της τσάντας. Ξέρουμε ότι το καπάκι μας είναι 15 εκατοστά, δεν το υπολογίζουμε. Μετράμε τα 34. Ξέρουμε ότι έχουμε 8 εκατοστά εδώ. Άρα 34 μείον 8, που είναι το φάρδος του πλαϊνού μας, μένουν 26 πόντι. Τους 26 πόντους τους μοιράζουμε δια 2. Άρα 13. Στους 13 λοιπόν πόντους βάζουμε το πρώτο μας ποντοδείκτη. Μετράμε 8, που είναι το φάρδος του πλαϊνού μας, και μένουν άλλοι 13 πόντι
που είναι η άλλη πλευρά του πλαϊνού. Το ίδιο κάνουμε και απέναντι. Επομένως ραβούμε εδώ το πλαϊνό μας σε αυτό το σημείο και από εδώ. Ξεκάθαρο νομίζω, έτσι. Ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε το στακάρισμα της τσαντούλας μας. Το επόμενο μας βήμα είναι να στακάρουμε το κομμάτι. Έχουμε κόψει ένα κομμάτι πλέγμα στις διαστάσεις που είναι το σώμα της τσάντας. «34 επί 21». Και τώρα προχωράμε για να φτιάξουμε το σώμα της τσάντας. Έχουμε βάλει το πλέγμα μας από την ανάποδη πλευρά, αλλά για να μας έρθει σωστά η περιμετρική θα γυρίσουμε από την καλή την τσαντούλα μας. Έχουμε αφήσει εδώ σε αναμονή την κλωστή μας και συνεχίζουμε να κάνουμε αυτή τη σειρά με άριχτα μέχρι να φτάσουμε εδώ από όπου ξεκινάει το πλέγμα μας. Εκείνο που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι όσα άριχτα κάνουμε μέχρι εδώ, τόσα άριχτα πρέπει να κάνουμε και από εδώ μέχρι να τελειώσουμε. Ξεκινάμε λοιπόν και μετράμε. Βάζουμε ένα ακόμα στη γωνία. Οπότε έχουμε 2 στις γωνίες και σε όλες τις γωνίες θα κάνετε το ίδιο. Πάμε λοιπόν 1, 2, 3, Από εδώ λοιπόν μέχρι εδώ εμένα μου έχουν βγει 24 άριχτα. Θα βάλω ένα ποντοδείκτη ακριβώς απέναντι. Έτσι ώστε όταν φτάσετε σε αυτό το σημείο, τελειώνοντας την περιμετρική σας, θα πρέπει από εδώ μέχρι εδώ να έχετε 24 άριχτα, δηλαδή τα ίδια όσα και εδώ. Αφού τελειώσαμε αυτό το σημείο, συνεχίζουμε και τώρα θα δουλεύουμε πιάνοντας ταυτόχρονα
πλεκτό μας και το πλέγμα μας. Και επίσης θα βάλουμε εδώ ακόμα ένα ποντοδείκτη, έτσι ώστε από εδώ μέχρι τη γωνία πάλι να έχουμε τον ίδιο αριθμό πόντων. Αυτό το κάνουμε για να έρθει σωστά το πλεκτό μας γύρω γύρω. Θα συνεχίσουμε, θα κάνουμε 2 άριχτα στις γωνίες, τον ίδιο αριθμό πόντων από εδώ όπως και επάνω, και θα τελειώσουμε γύρω γύρω σε αυτό το σημείο. Έχω τελειώσει τη μεγάλη πλευρά. Μέχρι εδώ έχω κάνει 50 άριχτα. Στη γωνία βάζω άλλο ένα, το οποίο θα είναι το πρώτο. Μετράει ένα και θα είναι το πρώτο για αυτή την πλευρά. Αυτή η πλευρά θα είναι 31 άριχτα, όπως ήταν και αυτή η πλευρά η αρχική μας. Ξέρουμε λοιπόν ότι έχουμε 24 από εδώ, 50 από εδώ, 31, 50, 24. Εάν εσείς έχετε διαφορετικούς πόντους, αυτό δεν μας πειράζει, αρκεί να έχετε τους ίδιους πόντους στις απέναντι πλευρές. Από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ και από εδώ, να είναι ο ίδιος ακριβώς αριθμός των πόντων, για να μην έρθει στραβά το πλεκτό μας. Συνεχίζουμε, κάνουμε 31 από εδώ, συνεχίζουμε και φτάνουμε μέχρι εδώ από όπου ξεκινήσαμε. Φτάσαμε στο σημείο από όπου ξεκινήσαμε.
Και τώρα θα κάνουμε ένα φινίρισμα με βοβά σε όλο το καπάκι. Θα ξεκινήσουμε από εδώ, θα κατέβουμε, θα γυρίσουμε σε αυτό το σημείο και θα επανέλθουμε πάλι εδώ από όπου ξεκινήσαμε. Αυτό θα είναι ένα φινίρισμα με βοβά. Το κάνω για να μην φαίνονται άσχημα αυτές οι τρυπούλες. Κάνει ένα πολύ ωραίο φινίρισμα. Την ώρα που μπαίνουμε σε αυτό το σημείο και κάνουμε την κάτω πλευρά στο καπάκι, μπορούμε ταυτόχρονα να πιάνουμε και την πλευρά του πλέγματος την οποία δεν έχουμε ράψει, την οποία δεν έχουμε πλέξει με το βελονάκι. Την κάνουμε τώρα. Έτσι κι αλλιώς πάει μόνο του το βελονάκι στο συγκεκριμένο σημείο, οπότε είναι πολύ εύκολο να το φτιάξετε. Και με αυτόν τον τρόπο τελειώσαμε το σώμα της τσάντας. Γυρίζουμε και κάνουμε και αυτή την πλευρά. Βλέπουμε ότι η τσαντούλα μας στέκεται πριν ακόμα βάλουμε τα πλαϊνά. Το επόμενο μας βήμα είναι να ράψουμε τα πλαϊνά μας.
τοποθετήσει τα πλαϊνά μας. Εκτός από μεζούρα μπορούμε να μετρήσουμε και τους πόντους. Και ξεκινάμε να ράψουμε. Ξεκινάμε από το μεσαίο. Κρατάμε αρκετή κλωστή από την άλλη πλευρά. Και ράβουμε το πλαϊνό μας μισό-μισό. Το ράβουμε εδώ. Συνεχίζουμε εδώ και όταν το ράψουμε παίρνουμε την άλλη κλωστούλα και ράβουμε από εδώ και από εδώ. Το ίδιο κάνουμε και στο απέναντι. Δεν στερεώνουμε τελειώνοντας πριν σιγουρευτούμε ότι είναι εντάξει. Ράβουμε και την άλλη πλευρά. Και αφού ολοκληρώσουμε και αυτή την πλευρά, τότε μόνο στερεώνουμε τα τελειώματά μας. Αφού τελειώσουμε το ένα πλαϊνό, σιγουρευόμαστε ότι έχουμε τοποθετήσει σωστά και το απέναντι, οπότε κοιτάμε, παίρνουμε μία ευθεία και πάμε να βάλουμε και το άλλο πλαϊνό μας. Το ίδιο κάνουμε και εδώ.
Αυτά τα έχουμε βάλει. Βάζουμε και εδώ ένα ποντοδείκτη και ξεκινάμε τη διαδικασία από τη μέση. Ολοκληρώνουμε και αυτό. Αφού ελέγξουμε ότι είναι εντάξει, τότε τα στερεώνουμε. Το σημερινό μας μάθημα ολοκληρώθηκε. Είναι μια πολύ κομψή τσάντα. Οι διαστάσεις της είναι 23 εκατοστά το μήκος, 18 το ύψος της και 9 εκατοστά το φάρδος της. Χεράκι και αλυσίδα μπορούν πάρα πολύ εύκολα να αφαιρεθούν και να βγουν και να μείνει σκέτη η τσαντούλα. Σε αυτό μας βοηθάει ο ανοιγόμενος κρίκος. Το χερούλι έχει μήκος 20 εκατοστά και θα βρείτε το βίντεο κατασκευής του, θα σας έχω βάλει το link από πάνω. Το νήμα που μας έμεινε είναι αυτό. Μπορείτε να φτιάξετε ένα μικρό πορτοφολάκι για την τσαντούλα ή αν θέλετε μπορείτε να κρεμάσετε φουντίτσα εδώ διακοσμητική. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Εάν σας άρεσε και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε την εγγραφή σας, πατήστε το καμπανάκι για να βλέπετε όλες τις νέες δημοσιεύσεις, όλα τα νέα μου βίντεο που ανεβάζω για σας και θα τα ξαναπούμε σε ένα νέο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, φιλιά πολλά. Γεια σας.